Αρχίζει το εορταστικό βιντεάκι μας. Ανοίγω εδώ την πόρτα να δούμε την Εύη. Εύη, Δεν είναι δυνατόν. ξεκίνησε το εορταστικό βιντεάκι μας. Από εκεί τώρα. Δεν μπορώ τώρα, δεν μπορώ. Τι δεν μπορείς τώρα, πρέπει να ευχηθείς. Έλα, σίγουρα θα είσαι η πιο όμορφη παρουσία. Όχι, δεν που θα θέλω. δούνε. Δεν έχω αλλάξει τον κότσο από τα μαλλιά, φύγε. Χρόνια σας πολλά από το πιο διάσημο κανάλι αυτή τη στιγμή στο YouTube, τους Sketchers. Θεωρώ ότι έχουμε κάνει το πιο ωραίο βιντεάκι για έναρξη. Όχι, τώρα είμαι ωραία. Χρόνια πολλά. Πάντα είσαι ωραία. Όχι, τώρα είμαι λουλουδένια. Χρόνια πολλά. Δηλαδή τώρα μπορούμε να φάτε, να ευχηθούμε. πιείτε, να χορέψετε, να περάσετε καλά. Εγώ περνάω σούπερ τέλεια. Είμαι σε έναν εξαιρετικό χώρο. Τώρα μιλάω όμως. Κατάλαβες, έχω και εγώ ρόλο τώρα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να περάσετε καλά. Ακολουθεί εορταστικό βιντεάκι. Μην το χάσετε. Γεια σας. Γεια σας. Είναι οι ειδήσεις των 3:30. Κυρίες και κύριοι, Γεια παιδιά. επιτέλους το Πάσχα είναι εδώ. Μαζί είμαστε η χαρά. Για ποιο λόγο δεν ξέρουμε ακριβώς. Οι συνθήκες άλλαξαν. Όχι όλες, αλλά πολλές από αυτές. Ας παρακολουθήσουμε για άλλη μια φορά τις κλασικές ταινίες, Ιησούς από τη Ναζαρέτα, Μάθη του Χριστού, Μαρία η Μαγδαληνή και ό,τι άλλο χρειαστεί. Με τη λαμπάδα στην εκκλησιά. Μη χαιρετήσεις φίλους, συγγενείς, ενώ πολύ κοντά. Δεν τελάβετε φως, να δούμε το φως το αληθινό. Τραπέζια γεμάτα μυρωδιά, σκουλουράκια, τσουρεκάκια, μαγειρίτσες και αυγά ως εδώ. Πολύ καλά. Τα υπόλοιπα. Ευχές, φιλιά, αγκαλιές, συναντήσεις, συγκινήσεις. Όλα διαδικτυακά. Και τηλεφωνικά. Αυτά, για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Καλό μας διαφορετικό Πάσχα. Αλλά πάντα γεμάτο αγάπη. Τεσσία, ναι, εγώ είμαι. Ναι, πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Εννοείται. Βρήκα πτήση, δεν ξέρω πότε τη βρήκα εκείνη τη μέρα στις γιορτές. Την επόμενη πάντως θα είμαι μαζί σας Πάσχα. Είναι αλήθεια. Έρχομαι Ελλάδα μετά από τόσο καιρό και εγώ δεν μπορώ, είμαι βαθιά συγκινημένη. Θα ειδοποιήσω σύντομα. Τον Κυπουρό τον πήρες τηλέφωνο για τον κήπο. Τέλεια, είχα ένα άγχος, γι' αυτό σας φιλώ, θα σας δω από κοντά σίγουρα, all together θα κάνουμε γιορτές. Πάσχα, γεια, σας αφήνω τώρα. Ωραία. Έλα γόρι μου, τι κάνεις? Καλά. Αποφασίσαμε λοιπόν με τον μπαμπά να έρθουμε να κάνουμε όλοι μαζί Πάσχα εκεί. Ναι, θα έρθει και η γιαγιά ασφαλώς, εννοείται. Μαζί με τη γιαγιά βέβαια θα έρθει και η θεία με το θείο και τα ξαδέρφια σου. Επίσης, σκεφτόμουν τώρα ότι θα ήταν τρομερή γένεια να μην καλέσουμε την κυρία Τίνα από απέναντι. Μια πόρτα είμαστε βρε αδερφέ, είναι Ματία. Καταλαβαίνεις. Η κυρία Τίνα βέβαια δεν είναι μόνη της, φιλοξενεί τα νύψια της από την Αυστραλία. Βέβαια, 5 νύψια. 5 νύψια μαζί με τα παιδιά τους. Υπολόγισε καμιά 25 άτομα. Ναι. Γιατί δεν γίνεται να μην γίνονται τα Πάσχα οικογενειακά. Τα Πάσχα πρέπει να γίνονται οικογενειακά. Βέβαια. Τι, θα είμαστε ένας από εδώ, άλλος από εκεί χωρισμένοι. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Όχι, αγάπη μου, όχι. Και όπως καταλαβαίνετε, δεν γίνεται να πούμε να έρθει ο Στάκης, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα μαζί με τις θείες σου. Τι θα έρθουν μόνοι τους, είναι από τόσα χρόνια, δεν είναι χωρισμένοι, με τα χωρισμένους συζητάμε. Θα έρθουν και τα ξαδέρφια σου. Αυτά τα πέντε ξαδέρφια που είναι πατέρα και έχουν πάρα πολλά παιδιά, πολύ δεν είναι 5. Τι να κάνουμε, αυτά είναι η ζωή. Λοιπόν, άκουσα με λίγο, θα έρθει συνάδελφο μπαμπά σου. Δεν γίνεται, δουλεύουν τόσα χρόνια μαζί. Να, θα είναι πιάτσα μου, θα είναι πιάτσα μου, θα είναι πιάτσα μου. Το καταλαβαίνεις, θα είναι πιάτσα μου. Και δεν είναι τώρα να βολιόμαστε σε αυτές τις περιπτώσεις. Έχουμε καραντίνα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Επίσης, εγώ θα καλέσω τη Μαρτίνα. Εγώ θα καλέσω τη Μαρτίνα, όπως θα μαζί 25 χρόνια στη δουλειά. Εννοείται θα την καλέσω. Τι, η Μαρτίνα βέβαια δεν είναι μόνη της, εννοείται, είναι με τον άντρα της και τα 4 παιδιά της. Τα 4 παιδιά που είναι από την ένα εννοείται και έχουν από 8 παιδιά ο καθένας. Ναι. Μ' ακούς, λοιπόν, και όπως καταλαβαίνεις, και είναι απόλυτα φυσιολογικό, δεν γίνεται να μην έρθουν οι 4 συνάδελφοι της αρχής σου. Δηλαδή, αυτά είναι πράγματα πολύ ξέρω. Γιατί, Έλα. Εγώ είμαι. Έλα, Πικακή. Λοιπόν, κανόνισε κάτι για το Πάσχα. Η μάνα κανόνισε να έρθει όλος ο κόσμος να κάνουμε Πάσχα μαζί και με θέλει μαζί της να τη βοηθάω. Ναι. Κανόνισε κάτι για το Πάσχα. Κοιμάμαι και σε παίρνω μετά. Έλα μαμά, άλλαξαν τα πλάνα, θέλω τη συνταγή για τη μαγειρίτσα.
Τι να φτιάξεις, παιδί μου, από μαγειρίτσα? Μάθε πρώτα να σκουπίζεις, να σιδερώνεις, να σφουγγαρίζεις, ξεβρώμισε το σπίτι σου και όταν είναι η μαγειρίτσα θα έρθει από μόνη της να σε βρει συνταγή. Έλα, μαμά. Γεια σου, αγόρι μου. Θέλω τη συνταγή της μαγειρίτσας, γιατί περιμένω κάτι φίλους το βράδυ, να φάμε. Και βέβαια θα στη δώσω, μα τι αγόρι έχω εγώ, τι παιδί, τι ομορφιά αυτού, να μην το ματιάσω, παλικάρι μου. Έχεις χαρτί και στυλό? Τι χαρτί και στυλό, ρε μάνα. Στείλ' το μου στο inbox να το κάνω print Όχι, screen. όχι, παιδί μου, δεν θα κάνεις τίποτα, δεν θα κάνω τίποτα. Έρχομαι από εκεί να στη φτιάξω εγώ. Τι παιδί έκανα εγώ, τι αγόρι έχω. Έξι, 9, 5. Τι Αμαλία, πολύ χάρηκα που σε βρήκα, ναι. Σου είχα πει για μια Μπάρμπι, αλλά τελικά δεν τις έχω και όλες εκείνες τις 20 που είδα. Δεν έχω όλες αυτές με τα πολύχρωμα μαλλιά, θέλω να μου τις πάρεις. Αχ, η Ευαγγέλη, σε βρήκα επιτέλους. Ναι, αυτό το πόνι θέλω να μου πάρεις που σου είχα πει και πέρυσι, αλλά έσπασε το ένα, έσπασε το πόδι του, το χέρι του, τώρα θέλω και το στάβλο μαζί και το διπλανό χωριό με τα πόνι. Αγόρι μου, ναι, είναι αλήθεια, true, έρχομαι την ίδια μέρα, βρήκα πτήση. Λοιπόν, άκου να σου πω, επειδή έρχομαι τη μέρα με το αρνί, ναι, θέλω λίγους juices, ναι, πήγαινε σε παρακαλώ να πεις στον κυπουρό, να κόψει όλα τα φρούτα που υπάρχουν, να μου τα κάνει juices. Αγόρι μου, δεν μιλάς, είσαι καλά? Χαίρομαι πάρα πολύ, φιλάκια. 4. Θεία Φανούλα, γεια σου. Ναι, θέλω για το Πάσχα τα Playmobil, δεν έχω Playmobil εγώ, έχουν όλα τα άλλα τα παιδάκια εκτός από μένα. Και επειδή δεν έχω κανένα θέλω να μου τα πάρεις όλα. Όλα όσα έχουν βγει, σε ευχαριστώ. Γεια, είναι αμέτρητα, μην το ξεχάσεις, είναι αμέτρητα. Αχ, Θεέ Μίμη, και εμένα μου έχεις λείψει και επειδή μου έχεις λείψει πάρα πολύ, θέλω πάρα πολλά δώρα να μου πάρεις. Ναι, όχι, δεν θέλω μόνο 2 ούτε 3, όχι, θέλω όλα όσα δεν έχω. Να περάσει μια μέρα από το δωμάτιό μου να δεις τι δεν έχω, γεια. Άλλη νουνάγια. Ναι, θέλω να μου πάρεις ένα μωράκι, αλλά αυτό το μωράκι μπορεί να είναι μόνο του, οπότε θέλω να μου πάρεις πάρα πολλά άλλα μωράκια να κάνουνε παρέα, νονά. Μαμά της φίλης μου, δεν πιστεύω να με ξεχάσεις αυτό το Πάσχα. Θεία Χριστίνα, αποφάσισα ότι θέλω ένα μεγάλο δώρο και θέλω να γίνω μια μεγάλη τραγουδίστρια. Παππού, ναι, ήρθε η ώρα να σου πω τι θέλω. Άκου να δεις, βρήκα ένα πάρα πολύ ωραίο ράφι στο παιχνιδάδικο που έχει πάρα πολλά παιχνίδια. Θα μου πάρεις όλο εκείνο το ράφι μαζί με όλα εκείνα τα παιχνίδια. Και αν θέλω και κάτι άλλο θα σε πάρω μετά τηλέφωνο, γεια. Ένα. Χαρίκλια. Λάθος. Έξι. 9. Ελάτε από εδώ ρε, από εδώ είμαι. Μη φεύγετε από κοντά μου, υπάρχουν κοιλοί και κακοί. Να ένας. Εδώ,
1, 2, 3. Όλα πουλουθήστε. Να πάρουν φίλους συγγενείς, να τους τα πω ένα χεράκι τώρα τις γιορτές. Κάτσε εδώ, τους έχω αποθηκευμένους. Τι έχω να πω δεν ξέρω. Τι να τους πω. Έλα ρε Βλαχόπουλα, πας χάλιες απ' τη Μιλίτσα εδώ. Εδώ έχω τα κουπάδια μου, τα τάις, τα πάχνια, τα άρμεξια. Από τα χυμαδιά στα βουνά με του Μανώλη, το Δημητράκη. Ήταν έξω που δώσ' το αυτό. Ξέρεις, του αυτό ήρθε μαζί μου. Και κάνεις αυτού, του λέω, πάρ' τη μουλάρα με τη βελέτσα. Άρε μουνάχο στις γιορτές. Μουν καρτερό το Μάη, το καλοκαίρι. Να ανοίξουν γάβρος και οξιά, να ισκιώσουν τα λιμέρια. Ζωντανού του χωριό μας θα μείνει μέχρι να σας ξαναδώ. Του χρόνου ρε, του χρόνου. Α, και την ανήπαντρη το νου σας νηστεία και πρόσφορα στην εκκλησιά. Πρωτού φέξει ο ήλιος. Μουν το απόγευμα τη Μεγάλη Παρασκευή να πάει. Άιντε Βλαχόπουλα, καλό Πάσχα. Όλοι μαζί και χώρια. Άιντε, γεια. Ελάτε από εδώ ρε. Φύγαμε. Εδώ. Εδώ μίλησα. Εδώ. Μπράβο τα καλά μου το ζά. Άιντε πάμε. Πού είσαι του ρε. Μόνος μου φεύγω. Το βρήκες? Το βρήκα. Μήνυμα. Πολύ εμπιστευτικό. Μην εμπιστεύεσαι ποτέ κανέναν που δεν ξέρει πώς να χαμογελάει. Και κανέναν που χαμογελάει όλη την ώρα. Κάντε όλοι εσείς subscribe, εγγραφή, να πάρετε να πείτε καλό Πάσχα, καλό Πάσχα να πείτε στους δικούς σας και θυμηθείτε, το ξέχασα. Σε όλους εσάς που δεν τηλεφώνησα, θέλω να είστε πολύ χαμογελαστοί. Καλό Πάσχα με πολλές αγκαλιές, αγάπη και φίλια. Να είστε όλοι καλά. Χρόνια πολλά. Καλό Πάσχα σε όλα τα παιδιά. Και τα αγόρια και τα κορίτσια και τους μεγάλους και τους μικρούς. Άμα περάσατε κι εσείς καλά το Πάσχα όπως εγώ, κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο, ίσως και ένα δεύτερο like. Λοιπόν, εδώ μιλάω, εκεί κοιτάω. Ωραία, ξεκινάω. Γραφτείτε εδώ για τη Μιλίτσα, σε αυτό εδώ το κανάλι. Κάντε και τη χερούκλα σας έτσι. Και ευχές πολλές από τον Πασχάλη, τον Μανώλη, του Δημητράκη και όλο το χωριό που παραμένει ζωντανό. Να ψοφήσει βρε ο κορονοϊός. Καλό Πάσχα ρε Βλαχόπουλα. Με πολύ αγάπη. Του πάρουμε τώρα αυτό. Τελείωσα. Έχω και κάτι άλλο να πω. Ευχαριστώ. Πού θα του δω? Πού θα του δω? Αυτός είναι ο Μανώλης του Δημητράκη.
Ο Μανώλης του Δημητράκη και η γυναίκα του. Η γυναίκα του Μανώλη του Δημητράκη? Ποια γυναίκα του Μανώλη του Δημητράκη? Εγώ είμαι η ανήπαντρη του Μανώλη του Δημητράκη. Εγώ ήμουν η καλύτερη του χωριού. Ξέρετε τι ουρές κάναν για μένα, Στον κάτω μαχαλά, στον πέρα μαχαλά, στο δόθη μαχαλά, στη σγάρα, στο μακρύκαβο. Αχ, αυτό το ζαγάρι όμως πώς με κατάντησε εμένα εδώ πέρα στο ράφι που έχω κάτσει μόνη μου. Εδώ πέρα βλέπετε την κατάστασή μου. Τέλος πάντων, χρονιάρες μέρες τώρα που είναι, σε εσάς όλες τις ανήπαντρες, σας εύχομαι καλή Ανάσταση, η καρδούλα σας εδώ μέσα να μαλακώσει, και που ξέρετε, ίσως το αύριο να ξημερώσει καλύτερα. Καλύτερα να ξημερώσει. Καλύτερα. Ζαγάρ, Παναθενάση, τι μου έκανες. Και σε πιάσω πουθενά. Τι θα σου κάνω εγώ, τι θα σου κάνω. Έχει χάρη χρονιάρες μέρες. Έχει χάρη.